Ευλογητός η Κύριε διδάξον με τα δικαιώματα σου, τι τα μοίρα συμπάθος της δάκρυσιν ο μαθήτριε κυρνάτε. Ο αστράπτον εν το τάφο άγγελος προσεθέγετο της μυροφόρης, είδετε ήμις των τάφων και είσθητε, ο σωτήρ εξανέστη του μνήματος. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματα σου. Ευλογία, αλληλούια, ωριέτα μόντος, όρινος σου δημιουργούσε. Αισθητός αγασόν και los κρύβεν, μούγερα, φέτος εμίγνετε, κείμενας πρασίδε, αποστολής είπατε. Ευλογητός η Κύριε διδάξον με τα δικαιώματα σου, μυροφόροι γυναίκες με τα μύρων ελθούσε προς το μνήμα σου, σώτερ ελιγούντο, αγγέλου τρανός προς αυτά σφεγγουμένου, τι μετά νεκρών του ζώντα λογίζεστε, ως Θεός γαρ εξανέστη του μνήματος. Και νικαίοι και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Ζωοδοτήτε κούσα λύτρος ο παρθένε των Αδάμ αμαρτίας. Κανονίδε τι επαγγελίπης παρέσχες, ρεύσαντα ζωής ηθενέ προστάφθηντε, το εξούς ακροθείς Θεός και άνθρωπος. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι